Κάνε πιο κύριε εσύ. Πάρεις μια πίπα. Ας καλά, ας το διάλογο. Άννα. Εγώ παίρνω πέρα τρέχω. Μεγάλη απ' την άλλη μεριά είναι να παρκάρω, αλλά απ' την άλλη. Oh shit. Είναι δύσκολο, αλλά κατάξει μην είναι μαλακία. Δεν έχω ξανακάνει ποτέ αυτό. Θα βρεθεί στην Αγία Άκρη. Έλα, μην γρουσουζεύεις, άστα. Εγώ δεν κοιτάω. Έντερα μαλάκα. Τάσσερα μαλάκα. Τι μιλάω. Γεννάει κοπέλα, γεννάει. Τη διαθήκη την έχεις κάνει. Αλλά κατρέμουν τα χέρια μου. Θέλει και δράση. Τσιλό! Κάτω εκεί πέρα από τη τσιμέντο. Πού είναι τσιμπέντο λέει να πες τα χειρότερα, ρε χαλκομανία. Το τράβηξες. Ναι, το τράβηξα. Γεια, γεια.